Κοβάσεβιτς. Προσπαθεί, λάθος από τον Κόλτσι και τώρα ο Πατσατζόγλου τσιμπάει την μπάλα. Πατσατζόγλου πάντα τη φέρει στο αριστερό. Τζόρτζεβιτς. Τέλειο γκολ. Γκολ από τον Κοβάσεβιτς. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Θα μπορούσε να το τελειώσει και ο Τζόρτζεβιτς προτίμησε να το κάνει ακόμα πιο Το σιγούρεψε, αλλά όλα ξεκινάνε από τον Πατσατζόγλου. Ο οποίος... Τέταρτο γκολ για τον Κοβάσεβιτς και εδώ όλο το γκολ ανοίξει τον Πατσατζόγλου τη σχέση. Ακριβώς. Και που είχε την ηρεμία να μην σουτάρει και να πασάρει στον Τζόρτζεβιτς να τον βγάλει μόνο του. Από εκεί και πέρα ήταν όλα πιο εύκολα. Ο Απόλλωνας ο οποίος ήθελε να βγάλει το ημίχρονο με μηδέν. Ασφαλώς είναι. Το λάθος των αμυντικών του Απόλλωνα. Τσιμπάει την μπάλα στον Πατσατζόγλου. Βγάζει τον Τζόρτζεβιτς. Φαίνεται ότι είναι λίγο παρακινδυνευμένη η παλιά του Τζόρτζεβιτς, αλλά έχει τεράστια εμπιστοσύνη προφανώς στα πόδια του. Ακριβώς. Έχουν τεράστια εμπιστοσύνη στον Κοβάσεβιτς όταν πηγαίνουν την μπάλα μέσα. Και βέβαια ο Απόλλωνας Μιχάλη ήθελε να πάει με το 0 στο ημίχρονο. Εδώ ξανά βλέπεις. Δεσμενής εξέλιξη για αυτόν. Αν και χωρίς να πιάσει καλούς ρυθμούς ο Ολυμπιακός κατάφερε να έχει 4 καλές ευκαιρίες, 3 με τον Καλέτ και 1 με τον Σέδερ. Στην πέμπτη ουσιαστικά καλή φάση κατάφερε να σκοράρει.